Πώς θα σας φαινόταν η ιδέα να χτίζατε μια εκκλησιά στο ίδιο σας το σπίτι? Ακατόρθωτο, κι όμως εμείς βρήκαμε στη Λάρνακα εκκλησίες που χωράνε σε δωμάτιο. Πρόκειται για μινιατούρες παραδοσιακών εκκλησιών από φυσικά δομικά υλικά. Οι γνώσεις και γενικότερα εμπειρίες της ζωής των δύο φίλων από την κατεχόμενη λύση, του κ. Ανδρέα και του κ. Παντελή, είναι αυτές που κάνουν τις μικρές εκκλησίες να ξεχωρίζουν με την ομορφιά τους. Χωρίς ιδιαίτερες σπουδές ή εξειδικεύσεις σε θέματα τεχνών, οι δημιουργοί φτιάχνουν δικές τους εκκλησίες αλλά και πιστά αντίγραφα. Η προσπάθεια ξεκίνησε, είμαστε μια ημέρα εδώ στο εργαστήρι και λαλό του Παντελή, ρε Παντελή, δεν μπορούμε να κάνουμε, ρε, να αλλάξουμε ένα κοντό. Λέω, μα ξέρω, εγώ είχα ένα φίλο που έκανε έτσι εκκλησούες, μινιατούρες, αλλά ήταν του καλουπιού. Δεν ήταν όπως τούτες που είδετε. Και κάλεσα τον μια ημέρα να έρθει εδώ να μας πει πώς τις κατασκευάζει. Ήρθε το παιδί που την πήλαν το παιδί κοινό, φωνάζω του Παντελή, ήρθε και ο Παντελής και έδειξε μας το παιδί κοινό την προεργασία και τίποτε άλλο. Και μαζί ξεκινήσαμε με τον Παντελή, έκαναμε το σκελετό με την πολυστερίνη, εντύσαμε την με δίχτυ, εστερεώσαμε την καλά και ανάλαβε ο Παντελής την διακόσμηση της με τις ψηφίδες, διότι οι πέτρες που εντυμένοι είναι όπως τις ψηφίδες, κομμάτι και στείνεν. Η διαδικασία είναι όταν θέλουμε να κάνουμε μια συγκεκριμένη εκκλησία, πάμε και βγάλουμε φωτογραφίες πρώτα από τις 4 πλευρές της εκκλησίας και ερχόμαστε είδαμε. Τώρα η τέχνη είναι, πρέπει να πιάνει για κονταμάτισον η αλήθεια, διότι δεν έχει κλίμακα του τη δουλειά. Η δουλειά είναι στείνει στην εκκλησία όσοι θέλει να την κάνει με τα μάτι. Όσο παράξενο και αν φαίνεται, το 90% των κατασκευών είναι από φυσικά δομικά υλικά. Τα υλικά είναι η πέτρα, η οποία πέτρα της κυπριακή πέτρα, η οποία αντίνει σπίτια, αντίνει εκκλησίες, δεν έχει καμιά διαφορά. Το υλικό που τα βάλεις είναι ακριβώς το ίδιο που βάζεις και στα σπίτια. Είναι η κόλλα, καλή κόλλα φυσικά, γιατί ο κόπος είναι πολύ να το κάνεις και πρέπει να το κάνεις σωστά για να μην έχει πρόβλημα που τα νερά και ξέρω εγώ. Είναι ένα πράγμα το οποίο όπου το βάλεις δεν έχει φόβο ούτε να χαλάσει ούτε τίποτα. Το μόνο που διαφέρει στην κατασκευή είναι το καλούπι, όπου για την κατασκευή του χρησιμοποιείται πολυστερίνη. Από την πείρα που έχω 50 χρόνια εργολάβος, αν την κάνεις με το κουγκρί, τα μικροκατασκευές ας πούμε και βάλεις και λίγα σίδερα μέσα για να μπορεί να κραϊστεί, σε λίγο καιρό μπορεί να δουλέψει εδώ, θα τσακρίσει. Ενώ η πολυστερίνη έχει το ιδίωμα, στείνεις τη, μετά βάζεις σόχα γύρω και επενδύεις την, υψώνεις την με τα υλικά που πρέπει και μετά επενδύεις τη, γίνεται ένα σώμα και από μέσα και από όξω. Αυτό που μας κέντρισε όμως το ενδιαφέρον δεν ήταν μόνο εντυπωσιακές δημιουργίες, αλλά και το πάθος των δύο φίλων για την ζωή και τη δημιουργικότητα. Για να ολοκληρωθεί έναν έργο πόσο χρειάζεται, περίπου? Σαν την εκκλησία της Λύσης, για να την κάνουμε με 4 μήνες. Μιλούμε 4 μήνες, 15 ώρες την ημέρα όμως, όχι 8 ώρα. Τις ακαθούς έκαμε 3 μήνες. Δαμε ο Άης Λάζαρος έκαναμε 3 μήνες. Και ένας που είναι έργα τα οποία δεν μπορεί ούτε ώρα να υπολογίσει τίποτε. Πρέπει να σ' αρέσει και να μάχεσαι να δημιουργείς που λαλούμε. Η δουλειά μου είναι γύψενες διακοσμήσεις. Αλλά τώρα επειδή έφτασα στη σύνταξη και δεν μπορώ όπως παλιά να φτιάχνω στις καλοσές, ασχολήθηκα με τούτα που είδατε, τη ζωγραφική, τα γλυπτά. Εκτός από τις μινιατούρες, ο κύριος Τρίκος ασχολείται εδώ και χρόνια με τη ζωγραφική και την γλυπτική. Από 15 χρονών, όταν ακόμη ήταν στη Λύση, άρχισε τις πρώτες ζωγραφιές. Συμμετείχε σε έκθεση της περιοχής, όπου κατάφερε να πουλήσει τα πρώτα του έργα.
Μετά την τουρκική εισβολή το 1974 ασχολήθηκε με τις γύψινες διακοσμήσεις, ενώ παράλληλα συνέχιζε να ζωγραφίζει κυρίως τοπία που θυμίζαν το κατεχόμενο χωριό του. Αρέσκει μου το τοπίο, παραπάνω παρά προσωπογραφίες, τα γλυπτά, ό,τι έρθει πρόσωπα κάμνω και ολόσωμα γάλματα. Πίνακες δεν έχω να πω, τούτος ξεχωρίζει για να πω ότι μου αρέσκει περί του, αλλά γλυπτά. Ο στρατιώτης, τον οποίο να πω, ας πούμε το 1974, που πήγαμε για κατάταξη στον Καράολο, εκείνον τον κικαιώναν ούλον, ήβραμε και εμείς έναν αξιωματικό να το ρωτήσουμε σε ποια μονάδα να πάμε, αλλά ο καημένος ή του καθιστός πάσε μια πέτρα και κράνε το κεφάλι του και ούτε σημασία μας έδιαν και λάλεν μονολογούσεν. Βρε τους προδότες μας πρόδωσαν και εμπνεύστηκα το έργο. Κάθε μέρα στην τηλεόραση, στο ράδιο, να ακούγαμε για την Τρόικα και θυμήθηκα και εγώ να κάνω κάτι γλυπτό να μου θυμίζει. Έτσι ήρθε μου ότι μια μηχανή με ένα στομαμιάλο να μας φάει να μας καταπιεί και έκανα το τούτο. Το παράδειγμα των δύο καλλιτεχνών μας θυμίζει πόσο μοναδικός είναι ο καθένας από εμάς με τη ξεχωριστή προσωπικότητά του. Η δίψα για δημιουργικότητα σε συνδυασμό με την σωστή ομαδική δουλειά περνάει μηνύματα αισιοδοξίας σε άτομα κάθε ηλικίας και ιδιαίτερα στους νέους την δύσκολη αυτή περίοδο της οικονομικής κρίσης.